κάνεις? Χρόνια πολλά. Καλά. Έτοιμος. Δεν πειράζει να το πάρω. Λοιπόν, και ο Αποστόλης τώρα θα ψάξει για το τέταρτο ποδήλατο. Θα σου πω στο εντάξει, πάνω από αυτό. Είσαι αμάτια σου, και βάλε τέρμα μες στο νερό. Περίμενε ρε, να σε πάρω και... Λοιπόν, είσαι πάνω, αυτό είναι καλέ. Τέρμα μέσα θα δεις, τέρμα μέσα, να πέσεις στο πάνω. Αποστόλη, και άνοιξε τα μάτια σου ένα λεπτό. Αποστόλη, άνοιξε τα μάτια σου, δεν πειράζει. Πάμε, κλείσα μάτια τώρα, κλείσα κατά. Και ψάξει όλο το πόδι, γύρω το χέρι. Γύρω, μέχρι το πάνω το πόδι. Θα πιάσει ένα χαρτάκι τώρα στο πάνω. Θα σηκώσει πάνω. Μπράβο Αποστόλη! Λοιπόν, ο τέταρτος νικητής για το τέταρτο ποδήλατο είναι ο κύριος Μαρίνος Μερονιανάκης. Υπάρχει κάποιος Μαρίνος Μερονιανάκης εδώ? Πρόεδρος, θα το πάρουμε τηλέφωνο.